4 λόγοι για να μην μελετούν τα παιδιά στη διάρκεια των διακοπών τους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι στις διακοπές η μελέτη δεν είναι αποδοτική αν δεν πληρούνται 2 βασικές προϋποθέσεις. Πρώτον, ο μαθητής πρέπει να συμμετέχει στη διαδικασία αβίαστα. Δεύτερον, ο μαθητής θα πρέπει να βρίσκεται εντός ακαδημαϊκού περιβάλλοντος, εντός κλίματος, παραδείγματος χάρη στο σχολείο του, στο φροντιστήριο με τους συμμαθητές του ή τους καθηγητές του. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι η πιθανή εμπλοκή των γονέων δυσκολεύει τη χαλάρωση και τη σύσφιξη των σχέσεων μεταξύ των μελών της οικογένειας. Δηλαδή, οι γονείς χάνουν την ευκαιρία μέσω της χαλάρωσης και των κοινών δραστηριοτήτων να αφουγκραστούν σε βάθος τις ανάγκες των παιδιών τους. Ο τρίτος λόγος είναι ότι η μελέτη στη διάρκεια των διακοπών θα στερήσει χρόνο από δραστηριότητες που δίνουν ερεθίσματα σε γνωστικές αναζητήσεις. Τέτοιες δραστηριότητες είναι η επαφή με τη φύση, η λογοτεχνία, οι τέχνες, τα κοινωνικά δρόμενα και οι χαλαρές συζητήσεις. Μέσα από αυτές τα παιδιά αναπτύσσουν πρακτικές δεξιότητες, κριτική ικανότητα και αναπτύσσονται οικογενειακοί δεσμοί. Ο τέταρτος λόγος είναι ότι απλά τα παιδιά έχουν δικαίωμα στην ξεκούραση και στην ξενιασιά. Δώστε τους χρόνο να ξεκουραστούν και να γεμίσουν ενέργεια χωρίς προσδοκίες. Αφήστε τα να εξελιχθούν και με άλλους τρόπους χωρίς διάβασμα και να δημιουργήσουν σχέσεις και αναμνήσεις. Μην ξεχνάμε ότι αντιλαμβάνονται τη χειμερινή ακαδημαϊκή εκπαίδευσή τους ως ολοήμερη σκληρή εργασία μέσα σε αυστηρά χρονομετρημένο πλαίσιο που το καθορίζει το περιβάλλον τους. Ο στόχος τους μέσω αυτής της διαδικασίας, όπως το αντιλαμβάνονται, είναι να ικανοποιήσουν τους σημαντικούς άλλους, όπως είναι η οικογένεια και οι δάσκαλοι. Καλές διακοπές σε όλους!